Πειρατή το τόπι μου. Δεν είμαι πειρατής, όπου κουβάλας είμαι. Αλλά... Εντάξει, τερμάτισε μόλις τώρα. Αλλά υπάρχουν τρία είδη ανθρώπων. Αυτοί που λένε πνέει τα λίστια, αυτοί που λένε πνέει τα ολίσθια, και ο ξάδερφος από το χωριό που λέει γνωρίζει τα κατσαρίδια. Είναι μεγάλο. Είναι... Το έχει στείλει ο από το Ρίμπο στον καφέ, είναι ένα μονοπάτι, και από το Ζλάτα στον Πικέ 2 δάχτυλα και κάτι.